Σήμερα είναι ένα από τα πιο μεγαλύτερα λάθη που μπορούσαμε να κάνουμε. Πήραμε το iPad εδώ. Κοιτάξτε εδώ σφάλμα. Περιμένετε λίγο για την μπακατέλα. Low battery βλέπετε. Low battery. Πάμε να το φορτίσουμε και εμείς σαν άνθρωποι. Ο φορτιστής όμως, η μπριζούλα μας τα χαλάει. Είναι ψεύτικο, βλέπετε εδώ. Και εγώ επειδή είμαι έξυπνος, βάζω και εδώ τον επεκτάτη. Κοιτάξτε εδώ, αυτά είναι εδώ, μαϊμουδιές. Αυτό εντάξει, το δοκιμάσαμε με ένα άλλο φορτιστή. Λειτουργεί το καλώδιο. Τα ακουστικά λειτουργούν, πάλι καλά. Οδηγίες εδώ και καλά, λάχα μου. Για όσους επαγγελματίες και καλά να δείξουν. Εδώ μέσα ήταν οι οδηγίες. Τα είπα. Ζελατινούλες και τα λοιπά. Λοιπόν, πάμε εδώ να αρχίσουμε. Βλέπετε εδώ το καλωδιάκι. Ότι βέβαια εντάξει το είχα ανοίξει πριν τραβήξει το βίντεο. Ότι δεν μπαίνει τίποτα. Πάμε να ανοίξουμε. Να δείτε τι έχουν κάνει. Πώς παίρνουν εύκολα λεφτά από τον κοσμάκι. Περιμένετε λίγο. Πάνε και μας λέει. Βασικά δεν ήμουν εγώ εκεί, που είχα σχολείο. Πάνε και λένε ένας κύριος εκεί. Πλανόδιος βέβαια, βλέπετε εδώ. Φιλ. Κοιτάξτε εδώ. Ψέμα. Δείτε. Το κουμπί ψεύτικο. Να, δείτε το. Ωραία. Και δείτε εδώ τι κάνανε. Και μας λέει αυτός ο πλανόδης δηλαδή 750 ευρώ έλεγε πίσω το κουτί. Να, κάτσε να σας το δείξω. Δείτε το. 790 ευρώ, συγγνώμη, 790 ευρώ. Το πήρε 100 ευρώ. Ο αγοραστής. Το αγοράσε 100 ευρώ. Τι κάνουνε. Βάζουν εδώ βαράκια. Βαρύδια ειδικά. Βλέπετε εδώ περίπου στα 50 γραμμάρια να είναι το ένα. Άλλα τόσα είναι και τα υπόλοιπα. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνανε. Πατάγαν αυτό, low battery και λέγαμε ότι έχει χαμηλή μπαταρία. Είναι αυτή η κονούλα. Βλέπετε εδώ. Κανονικό τρόλ. Μας τρολάρανε. Και το συστηματάκι μας του φωτός. Εδώ και καλά τα είχαμε κάμερα. Εδώ βλέπετε πλαστικό για τα ακουστικά. Εδώ βλέπετε. Πάλι να σας ξαναδείξω. Βλέπετε τα βαρύδια και αυτά. Πάλι βάρη. Στο περίπου δηλαδή 300 γραμμάρια να είναι. 300-250 γραμμάρια. Δεν βγαίνει τώρα αυτό, περιμένετε. Πάει και μας λέει 790 ευρώ. 400 έδινε λέει το λιγότερο. Εκείνη τη στιγμή δεν είχαν άλλα τα λεφτά. Δεν είχαν άλλα λεφτά πάνω τους. Και το αγοράσανε με 100 ευρώ. Λέγανε 50 ευρώ να το αγοράσουν, το αγοράσαν με 100 ευρώ. Και ο άνθρωπος έκανε την τύχη του. 100 ευρώ. Έλεγε τάχα μου το έκλεψε από και καλά μεγάλο κατάστημα όπως ο Κοτσόβολος που μας λέγε εμάς. Πες στις αποθήκες και καλά το έκλεψε. Ότι είχε δύο παιδιά, 30 χρονών ήταν ο άνθρωπος. Έλληνας. Το τονίζω αυτό. Γιατί άμα ήταν ξένος θα φαινόταν ότι δεν το αγοράσαμε κιόλας. Και όπως βλέπετε, με αυτή την πατεντίτσα, ουσιαστικά με αυτό εδώ, το low battery, το φωτισμό εδώ πίσω. Έλα, το φωτισμό εδώ πίσω. Καταφέρνω και κάνω αυτό το πράγμα. Και κάνω τάχα μου ένα iPad. Μόνο iPad δεν είναι. Μόνο iPad δεν είναι. Αυτό είναι από πλανόδιο. Μας το πούλησε τάχα μου ως αυθεντικό και το έκλεψε. Μην εμπιστεύετε ποτέ τους πλανόδιους.
γιατί την πατήσετε άσχημα. Και άλλο τέτοια περιστατικά δεν είχαμε πατήσει. Μια φορά παλιά είχε πάει ο αδερφός μου να πάρει ένα κινητό από το πλάνο και έκανε ο άλλος 2 λεπτά. Έκανε ο άλλος ένα φίλο κινητό και αυτά. Και μετά του δίνει, αλλάζει τσέπη, του δίνει ένα άλλο κινητό μέσα που είχε 2 σοκολάτες Ιον. 30 ευρώ πόσο το πήρε τότε. Εντάξει, ακριβή σοκολάτα. Λοιπόν, αυτά ήτανε. Βλέπετε εδώ, σήμα iPad 32 GB. Δείτε εδώ. Και καλά εδώ το ήχος. Φαίνεται κιόλας δεν είναι τρυπημένο. Είναι απλώς βαθύ. Το περάσανε. Εδώ τα είχαμε η κάμερα. Εδώ το volume. Εδώ και καλά ότι ξεκουμπώνει και ανοίγει. Εδώ πάμε αυτό. Εδώ τα ακουστικά ότι μπαίνουν. Το κουμπί το κατάλαβα από την αρχή ότι ήταν fail. Ρατζουνισμένο η οθόνη και το κουμπί ήταν έτσι. Εκεί που μόλις πήγαμε να το φορτίσουμε, κοιτάξτε εδώ πως είναι μέσα η τρύπα. Ούτε σιλβεράκια έχει ούτε τίποτα. Δεν πατήσαμε βέβαια άσχημα, εντάξει. Εδώ φανταστείτε ότι δηλαδή το φορτιστή να είχαν στα καλά. Τέλος πάντων αυτά ήτανε. Μην αγοράζετε από πλανόδιους και να προσέχετε τις αγορές σας. Αυτά θα σας πω, γεια σας.